θέλετε να γνωρίσουμε εινοποιεία και αμπελώνες σε διαφορετικά μέρη. Σήμερα ξεκινάμε για Λειψούς. Δύο από τα πράγματα που αγαπώ πολύ να κάνω είναι η οδήγηση μοτοσυκλέτας και η δουλειά μου. Να δημιουργούμε δηλαδή κρασιά και να βοηθούμε όσους εινοποιούν είτε ιδιωτικά είτε επαγγελματικά να μπορούν να παρέχουν σωστό, τεχνικά και ποιοτικό κρασί. Αυτός εξάλλου ήταν και ο σκοπός της δημιουργίας του καναλιού από την αρχή του μέχρι και σήμερα. Να μπορεί να σας δίνει tips, πληροφορίες και να μοιράζεται τη γνώση που έχουμε αποκτήσει στη χημεία γλεύκους μέσα από εινοποίηση 11 χρόνων, με τελικό σκοπό οι ιδιώτες ή οι ερασιτέχνες εινοποιοί να μπορούν να εινοποιούν καλύτερα και να απολαμβάνουν περισσότερο το κρασί που δημιουργούν μόνοι τους, και επίσης όσοι δεν εινοποιούν να έχουν κάποιες στοιχειώδεις γνώσεις ώστε να μπορούν να επιλέγουν ένα σωστό ποιοτικό κρασί και να απορρίπτουν όλα τα υπόλοιπα. Από την άλλη, όσοι είναι επαγγελματίες να μπορούν να έχουν πληροφορίες και tips γύρω από τη διαδικασία παραγωγής τους που μπορεί να τους φανούν χρήσιμα σε κάποιο στάδιο αυτής της διαδικασίας. Έτσι λοιπόν θα προσπαθήσουμε μέσα από αυτό το playlist να γνωρίσετε εινοποιεία, αμπελώνες, μέρη που αξίζει είτε να τα επισκεφτείτε είτε απλά να δοκιμάσετε το κρασί που παράγουν. Η Λειψή ή Λειψό είναι μια συστάδα νησιών στα βόρεια Δωδεκάνησα μεταξύ Πάτμου και Λέρου. Απέχει από τον Πειραιά 8 με 9 ώρες με το καράβι και είναι ένα μικρό νησί, πολύ όμορφο και πολύ ήρεμο. Κατά τη μυθολογία λέγεται ότι στο νησί αυτό ναυάγησε ο Οδυσσέας επιστρέφοντας στην Ιθάκη και εκεί παρέμεινε εχμάλωτος της νύμφης Καλυψούς, η οποία για 7 χρόνια δεν τον άφηνε να φύγει. Παρένθεση, αν κρίνω από τη δικιά μου εμπειρία, μάλλον ο Οδυσσέας δεν ήθελε να φύγει από τους Λείψους. Κλείνει παρένθεση. Στο νησί είναι πολύ έντονη η αλεία, η κτηνοτροφία και η γεωργία. Μάλιστα τα προηγούμενα χρόνια η γεωργία και ιδιαίτερα η αμπελοκαλλιέργεια ήταν πολύ έντονες. Σύμφωνα με μαρτυρίες ντόπιων κατοίκων, το μισό και πλέον νησί ήταν καλλιεργημένο με αμπέλια και συγκεκριμένα με την ποικιλία Φωκιανό, από την οποία παράγεται το γνωστό για τους Λειψούς γλυκό κρασί Φωκιανό, και όπως με έχουν πληροφορήσει τα χρόνια του Μεσαίωνα, ίσως να κάνω λάθος, αλλά πολύ παλαιότερα το Βατικανό προμηθευόταν γλυκό κόκκινο κρασί από τους Λειψούς. Η καλλιέργεια του Φωκιανού λοιπόν και η εινοποίησή του ήταν κάτι πολύ έντονο, κάτι που έφερνε πολλά έσοδα στους κατοίκους του νησιού. Βέβαια με τα χρόνια όλα αυτά εγκαταλείφθηκαν σιγά σιγά και πλέον οι εκτάσεις που καλλιεργούνται είναι πολύ μικρότερες, ενώ μαζί με το Φωκιανό καλλιεργούνται και άλλες ποικιλίες ελληνικές ή ποικιλίες του διεθνή αμπελώνα. Ενδεικτικά θα αναφέρουμε κοτσιφάλι, αθήρι, ασύρτικο υπάρχει αρκετό στο νησί και επίσης σειρά και σοβινιόν. Από τα δύο εινοποιεία θα πάμε να γνωρίσουμε το εινοποιείο της οικογένειας Παραδύση και θα συναντήσουμε τον Νικόλα και τον Γιώργο, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι του εινοποιείου, ενώ ο Γιώργος είναι και ο υπεύθυνος συνολόγος και γεωπόνος. Το εινοποιείο είναι το 17, κάναμε 7 χρόνια, αλλά την κάναμε και πριν αυτή τη δουλειά.
τουλάχιστον 25 χρόνια. Μέχρι το 2010 αποφάσισα να πάω στη σχολή αμπελουργίας και ενοτεχνία στην ΕΜΕΑ, στην καρδιά του τρίγου. Δεν είναι πλέον εποχές που ο κόσμος συμβαζόταν με τον απλό ίνο που φτιάχνανε οι παππούδες μας. Φωκιανό την έχουμε από την αρχή. Αυτή την ποικιλία είναι περίεργη, διότι δεν έχει μελετηθεί τόσο από τους επιστήμονες, να το πω, όσο στο φυτόριο, τόσο και στην εινολογία. Τα περισσότερα χωράφια ήταν αμπέλια και φτιάχνανε το γλυκό κρασί από το φωκιανό σταφυλί. Με τα χρόνια φέραν και άλλες ποικιλίες. Το νησί έχει και μαλαγουζιά και αθήρι, σειρά, κάποιο έχουν ροδίτη, κορζακί και παλιότερα είχαμε κορυφιακή σταφίδα, αλλά δεν αντέχει εδώ πέρα. Δηλαδή θέλει δική με διαχείριση με ψυχασμούς, με το ασύρτικο και το μαυροτράγανο. Χαμένη ποικιλία, βγάζει λίγο σταφύλι, πολύ ποιοτικό, είναι το μαυροτράγανο. Έχει κάτι ξεχωριστό, δηλαδή έχει σώμα, ανίνες και εντάξει, συστήνουμε με το βαρέλι, με την παλαίωση, έχει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Έχουμε το λευκό, το οποίο το φτιάχνουμε από το ασύρτικο, από το ασύρτικο και το φωκιανό με λευκή εινοποίηση Blanc de Noix. Φτιάχνουμε και ροζέ πάλι από το φωκιανό. Το γλυκό από τότε που φτιάχναμε λευκό, δηλαδή το 17-18 που ξεκινήσαμε και φτιάχναμε το λευκό, ο τρίγος ήταν εκεί γύρω στις 10 με 15 Αυγούστου. Τώρα, πέρυσι ήταν 2-3 Αυγούστου, πρόπερσι 31 Ιουλίου, 30 με 31 Ιουλίου. Φέτος βλέπω να είναι πιο νωρίς με τις κλιματικές αλλαγές. Είναι ιδανικό σημείο για να κάνεις αμπελοκαλλιεργία. Λοιπόν, το μόνο θέμα που υπάρχει είναι η λειψιδρία. Δηλαδή το νησί δεν έχει πεδιάδα, δηλαδή το μεγαλύτερο αγροτεμάχιο σε πεδιάδα να είναι 12 με 15 στρέμματα το πολύ. Όλα τα λένε αναβαθμίδες και οι οποίες αναβαθμίδες στεγνώνουν πιο εύκολα από την πεδιάδα. Συγκεκριμένα εμείς έχουμε σε δύο περιοχές, στη μία είναι αναβαθμίδα και στην άλλη είναι η σχέδα. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Βέβαια είμαστε και λίγο μακριά, οπότε αυτό έχει κάποιες μικρές καθυστερήσεις. Η δουλειά είναι απαιτητική, ειδικά στο κομμάτι της αμπελουργίας, ειδικά με τους ψεκασμούς. Δείτε εδώ στο νησί υπάρχει, αν δεν φυσάει, αρκετά υπάρχει υγρασία, οπότε οι ασθένειες εξαπλώνονται, εάν δεν τις προσέξεις. Και όλα φυσικά τα κάνουμε μόνοι μας. Από το μηδέν, από τη φύτευση, από την άρρωση, τη φύτευση, εμβολιασμός
διαμόρφωση, στερέωση, κλάδο και τρίγο. Θέλεις περισσότερο? Το κλάδο μου. Okay. Γιατί αλλάζει τελείως μορφή το πρέμνο. Τι δεν μου αρέσει, Δεν μου αρέσει. Προσφανώς γιατί δεν μου αρέσει. Το κουβάλι μου, ξέρεις. Μπορείτε να μας βρείτε στο Instagram, Παραδείσου Winery, και στο Facebook. Βρισκόμαστε στην Παναγία του Χάρου, μια γνωστή εκκλησία και για το πανηγύρι που γίνεται εδώ στους Λειψούς, και πίσω μας βρίσκεται το εινοποιείο Παραδείσου. Πάμε να συναντήσουμε τον Γιώργο και να μας πει και αυτός 5 πράγματα. Θα βγάλω το καπέλο. Ή όχι, θα το κρατήσω. Είμαι ο Γιώργος από τους Λειψούς και είμαι εδώ εινολόγος του εινοποιείου. Τώρα είμαι ακόμα φοιτητής, τελείωσα τα μαθήματα του μεταπτυχιακού και τώρα έχω την πρακτική και την πτυχιακή μου. Πιο πριν είχα τελειώσει γεωπονία στη Λάρισα, φυτικής παραγωγής, και ήθελα να ασχοληθώ πολύ με το κρασί. Πήγα στο μεταπτυχιακό του Γεωπονικού Αθηνών. Το Γεωπονικού Αθηνών. Ναι, από παιδί εδώ στα Μπέλια με τον μπαμπά. Και από εκεί πήρα το μικρόβιο. Έχουμε φωκιανό που είναι η κύρια ποικιλία του νησιού, ασύρτικο, μαυροτράγανο και σοβινιόν. Ναι, υπάρχουν. Είναι το αθήρι που έχει ο θείος, μαλαγουζιά, και κάποιοι ερασιτέχνες που έχουν διάφορες. Έχουν κάποια μοσχάτα, έχουν άλλες διάφορες, αλλά είναι ερασιτέχνες, δεν είναι το ασύρτικο. Μ' αρέσει γενικά πολύ οξύτητα, ναι, λευκά. Τώρα από κόκκινα, μ' αρέσει το ασύρτικο για την οξύτητα που είπαμε και αυτά. Γενικά ευδοκιμεί και εδώ στο νησί, είναι από τις καλές ποικιλίες. Γενικά ευδοκιμεί στα νησί, αλλά και στο νησί εδώ πάει πάρα πολύ καλά. Τώρα από κόκκινο το μαυροτράγανο, είμαστε 3-4 χρόνια που ασχολούμαστε με το μαυροτράγανο. Είναι μια ιδιαίτερη ποικιλία. Θέλει πολλή δουλειά. Ακόμα είμαστε σε πειραματικό στάδιο. Έχει να δώσει πολλά, έχει πολλές δυνατότητες. Και ειδικά για παλαίωση έχει πολύ. Γενικά με όλο αυτό το δρόμο του κρασιού και αυτά, μου αρέσει η δημιουργικότητα που υπάρχει μέσα από αυτό. Από το κλάδωμα μέχρι την ετικέτα. Όλη αυτή η πορεία που ακολουθείς για να φτιάξεις το κρασί, όλη αυτή η δημιουργικότητα είναι αυτή που μου αρέσει, με τρελαίνει. Τι δεν σε αρέσει αυτή τη δουλειά? Ο Νικόλας. Τώρα να σου πω την αλήθεια... Αυτός είπε τίποτα, όλα μου αρέσει. Κι εγώ αυτό θα πάταγα, αλλά θα πω ότι... Για το τι δεν σου αρέσει. Δεν έχω κάτι. Δεν έχω κάτι. Αν εξαιρείς, και το κομμάτι του αμπέλιου μου αρέσει και το κομμάτι της εινοποίησης. Αμπέλι ή εινοποίηση? Ουσιαστικά με το αμπέλι προετοιμάζεις το έδαφος. Για το... Εντάξει, βέβαια και η δουλειά του εινολόγου είναι δύσκολη. Μπορεί ένας εινολόγος από ένα σταφύλι το οποίο να μην είναι αλφας ποιότητας, μπορεί να βγάλει ένα καλό κρασί. Αλλά
Από το αμπέλι ουσιαστικά προετοιμάζεις το έδαφος στο τι θα... και για την ποιότητα και για το στυλ και για το τύπο του κρασιού που θα πάρεις. Όλα αυτά. Εκεί αρχές Αυγούστου, νωρίς, πρώιμα. Για το λόγο του ότι δεν ποτίζουμε, είναι εξαιρετικά τα αμπέλια. Βέβαια με την κλιματική αλλαγή υπάρχει μεγάλο πρόβλημα στο νησί. Και το νερό είναι δύσκολο το να βρεις νερό. Νησί είμαστε. Αλλά εντάξει, προσπαθούμε, το παλεύουμε και είναι μετρημένα. Εδώ που είμαστε είναι μετρημένα όλα. Σε σχέση με άλλες περιοχές στην Ελλάδα, ειδικά πιο βόρεια, βέβαια και σε νησιά από ό,τι έμαθα φέτος, το καλό με εμάς είναι ότι δεν έχουμε προβλήματα με χαλάζι, δεν έχουμε βροχοπτώσεις Ιούνιο, δεν έχουμε ανοιξιάτικους παγετούς, είμαστε καλά. Αλλά ο χειμώνας που πέρασε φέτος ήταν πολύ ήπιος. Πολύ ήπιος, σε στήλα σχεδόν άνοιξη. Λοιπόν, παράγει φωκιανό γλυκό από λιαστά σταφύλια, το οποίο ήταν από παλαιότερα στο νησί το μοναδικό που παρήγαγα. Δεν υπήρχε λευκή ποικίλια και αυτά, ήταν μόνο το φωκιανό. Παλαιότερα υπήρχαν γύρω στα 400 με 500 στρέμματα στο νησί αμπέλι. Τώρα φυσικά έχουν ελαττωθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Μετά έχουμε το μαυροτράγωνο, η δεύτερη μας ερυθρή ποικιλία. Εδώ και 3-4 χρόνια είναι που καλλιεργούμε. Από λευκά έχουμε το ασύρτικο, το οποίο το κάνουμε ένα blend με λίγο σοβινιόν. Και από ροζέ φτιάχνουμε ροζέ από φωκιανό. Αυτές είναι οι 4 ετικέτες του Ινοποιείου. Το Ινοποιείο Παραδείσ είναι ένα μικρό Ινοποιείο, από το οποίο όμως δεν λείπει τίποτα από όλα αυτά που σας έχω πει σε προηγούμενα βίντεο, για όσα χρειάζεται να έχει ένα πλήρες Ινοποιείο. Διαθέτει τον δικό του αμπελώνα, διαθέτει εινολόγο, διαθέτει τον απαραίτητο εξοπλισμό για να εινοποιεί και να εμφιαλώνει, διαθέτει μελέτη HACCP την οποία τηρεί και όπως είπα πριν από λίγο δεν του λείπει κάτι από τα μεγαλύτερα εινοποιεία. Βρίσκεται στο Λειψό, σε μια κριτική περιοχή, μια περιοχή με δικιά της ποικιλία και δικά της χαρακτηριστικά. Το φωκιανό, όπως είπαν και ο Νίκος με τον Γιώργο, είναι τοπική ποικιλία, έχει μακρά ιστορία σαν αμπέλι, σαν κρασί. Το νησί των Λειψών είναι ένα απίστευτο μέρος. Αν δεν το έχετε επισκεφθεί, προτείνω να το επισκεφθείτε. Συνδυάζει όμορφιά, συνδυάζει καταπληκτικές θάλασσες και όσον αφορά τη γαστρονομία, πολύ ωραίο φαγητό και πολύ ωραία κρασιά και από τα δύο εινοποιεία που υπάρχουν στην περιοχή. Μπορείτε να βρείτε τα κρασιά του Ινοποιείου Παραδείσι, όπως σας είπε και ο Νικόλας, στα social media, Instagram και Facebook, είτε να μιλήσετε μαζί του και να κανονίσετε, είτε σας ενδιαφέρει η εμπορική συνεργασία, είτε σας ενδιαφέρει να τα απολαύσετε στο σπίτι. Προσωπικά το νησί των Λειψών το αγαπώ πάρα πολύ, έχει γίνει για μένα πλέον ένα δεύτερο χωριό. Είναι το καλοκαιρινό μου χωριό με καταπληκτικούς ανθρώπους, πολύ ωραία κουλτούρα όσον αφορά την εινοποίηση, παρότι είναι ένα μικρό νησί, είναι μικρή η δυναμική τους, είναι λίγα τα στρέμματα σε σχέση με αυτό που ξέρετε. Δεν σκέφτονται για κανένα λόγο να το κάνουν μεσοβέζικα, με μετριότητα, το κάνουν ακριβώς όπως πρέπει, εινοποιούν όπως πρέπει, ακολουθούν όλους τους κανόνες της διεθνούς κοινότητας. Αξίζει να δοκιμάσετε τα κρασιά τους, πραγματικά. Αξίζει να το επισκεφτείτε και από μας παίρνει ένα μεγάλο ναι. Αυτό ήταν το νησί των Λειψών και τα κρασιά που μπορείτε να ανακαλύψετε εδώ πέρα. Ξεκινάμε σιγά σιγά να επιστρέψουμε στη βάση μας στο εργαστήριο.